Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Θα ξεκινήσουμε το δελτίο με μια ευχάριστη είδηση από τον χώρο του αθλητισμού. Ο γρυπνής πρωταθλητής του Στίβου Μίλτος Στεντόγλου κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στο τοπικό πρωτάθλημα που έγινε στο Μόναχο με την κορυφαία επίδοση για τους ευρωπαϊκούς αγώνες και την κορυφαία φετινή επίδοση στον κόσμο με άλμα στα 8 μέτρα και 52 εκατοστά. Μάλιστα, τέτοια η επικράτησή του που οποιαδήποτε από τις τρεις πρώτες προσπάθειες του ήταν αρκετή να το εξασφαλίσει το χρυσό μετάλλιο. Για να γιορτάσει την επιτυχία του Γρυπνού πρωταθλητή, ο Δήμος Γρεβενών προχώρησε χθες τη νύχτα, όταν ολοκληρώθηκε ο αγώνας, στην φωταγώγηση στα γαλάζια χρώματα τόσο του Δημαρχείου όσο και κεντρικών δημοσίων κτηρίων της πόλης των Γρεβενών. 8.35 σήμερα είναι πρώτος και φεύγει για την τέταρτη προσπάθεια. Έγκυρος και μεγάλο, τεράστιο άλμα. Αυτό είναι το. Με αυτό το άλμα στα 8 μέτρα και 52 εκατοστά, ο Μίλτος Στεντόγλου κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Στίβου στο Μόναχο το βράδυ της Τρίτης. Χαρακτηριστικό της διαφοράς του Στεντόγλου από τους υπόλοιπους αθλητές ότι καθεμία από τις πρώτες τρεις επιδόσεις του ήταν αρκετή για να του χαρίσει το χρυσό μετάλλιο. Η επιτυχία του Έλληνα πρωταθλητή γιορτάστηκε ιδιαίτερο στην ιδιαίτερη πατρίδα του τα Γρεβενά. Ο Δήμος αποφάσισε να φωταγωγήσει στα μπλε τόσο το ιστορικό ρολόι όσο και το κτίριο του Δημαρχείου. Ομαλοποιείται σιγά σιγά η κατάσταση στους αυτοκινητοδρόμους της χώρας, καθώς έχει ολοκληρωθεί ένα μεγάλο κομμάτι της επιστροφής των εκδρομέων του 15 Αυγούστου. Βεβαίως, αρκετοί είναι αυτοί οι οποίοι συνεχίζουν τις διακοπές τους, και αλλιώς στα αστικά κέντρα όπως είναι η Κοζάνη αλλά και αλλού, είναι αντιληπτό ότι η κίνηση είναι περιορισμένη στους δρόμους. Άρα, αρκετοί συνεχίζουν τις διακοπές τους αυτήν την περίοδο. Πάμε να δούμε ποια ήταν η κατάσταση τις προηγούμενες ημέρες στην Εγνατία, πώς κύλησε η έξοδος αλλά και η επιστροφή των εκδρομέων του 15 Αυγούστου. Έχουμε την χαρά να συνομιλήσουμε τηλεφωνικά με τον κύριο Ιωάννου, εκπρόσωπο και διευθυντή διοδίων στην Εγνατία ΑΕ. Καλησπέρα σας, κύριε Ιωάννου. Καλησπέρα, καλησπέρα σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Κάντε μας μια, αν θέλετε, μια σύνοψη των όσων έγιναν στην Εγνατία και στους δρόμους στις ημέρες αυτές, πώς κύλησε η κίνηση της εξόδου και της επιστροφής και αν υπάρχουν στοιχεία συγκριτικά σε σχέση με πέρυσι, για παράδειγμα. Ακριβώς. Λοιπόν, καταρχήν πήγε πάρα πολύ καλά το τετραήμερο, δηλαδή Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή και Δευτέρα που έχω τα στοιχεία, πραγματικά στοιχεία δηλαδή. Από τον Πολύμηλο, στον Πολύμηλο περάσαν γύρω στις 100.000 αυτοκίνητα αυτές τις τέσσερις μέρες, 102.000 ακριβώς. Λοιπόν, χωρίς κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, πέρασαν γύρω στις 55.000, πέρασαν προς Ιγουμενίτσα και γύρω στις 47.000 πέρασαν προς τα πάνω, προς Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Λοιπόν, σε Άτιστα παρατηρείται σχεδόν το ίδιο πράγμα, 90.000 εκεί βέβαια πέρασαν μετά. Ναι. Προφανώς κάποιοι λοιπόν από τον κόβο της Κοζάνης τα πήγαν δεξιά προς Πτολημαϊδα, προς Φλόρινα, κάποιοι διέφυγαν δηλαδή, πήγαν στην Κοζάνη, ξέρω εγώ, ή στον νομό Κοζάνης κτλ. Δεν είχαμε κανένα πρόβλημα. Από τις 100.000 αυτοκίνητα, γύρω στις 10.000 πέρασαν χωρίς να πληρώσουν, με απόφαση δική μας, γιατί σε ώρες αιχμής δημιουργούνταν κάποιες μεγάλες ουρές, πόρτος αρκετά υψηλός. Για την αποσυμφόρηση της κίνησης. Ναι, κατανοητό αυτό, κατανοητό βέβαια. Ναι. Φαντάζομαι η μεγάλη κίνηση παρατηρήθηκε στην επιστροφή την Κυριακή το απόγευμα προς βράδυ, έτσι, που γύρισε ο πολύ την Δευτέρα, με συγχωρείτε, απόγευμα προς βράδυ. Τη Δευτέρα, ναι, ναι. Τη Δευτέρα είχαμε γύρω στις 18.000 αυτοκίνητα από τον Πολύμηλο. Ναι, στην επιστροφή. Ναι, βεβαίως. Ναι, αλλά όμως πήγαν και γύρω στις 10.000 γύρω στις 18.000 προς Θεσσαλονίκη και γύρω στις 10.000 προς τα κάτω, προς Ιγουμενίτσα. Σε σχέση με πέρυσι ήταν μεγαλύτερη η κίνηση, περισσότερα αυτοκίνητα πέρασαν. Τι εικόνα έχετε? Κοιτάξτε να δείτε, πέρσι είναι σχεδόν τα ίδια. Σχεδόν τα ίδια. Δεν είναι. Τώρα σας είπα γύρω στις 102.000 πάνω κάτω, αυτό το τετραήμερο από τον Πολύμηλο. Πέρσι ήταν 105. Δεν υπάρχει καμία σημαντική διαφορά. Το σημαντικό είναι ότι δεν είχαμε προβλήματα στη μετακίνηση όσον αφορά τα ατυχήματα ή κάποια απώλεια. Δεν είχαμε κανένα ατύχημα, δεν είχαμε κανένα
διαμαρτύριες δεν είχαμε όταν γινόντουσαν μεγάλες ουρές. Δίναμε ελεύθερη διέλευση. Σας είπα, γύρω στις 9.500 περάσαν χωρίς να πληρώσουν. Ναι. Ωραία. Ευχαριστώ για την ενημέρωση. Εύχομαι καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Αυτή λοιπόν ήταν η κατάσταση στους δρόμους της Εγνατίας το τετραήμερο του 15 Αυγουστού. Πάμε να αλλάξουμε θέμα, θα έρθουμε στη διεθνή επικαιρότητα. Πάμε να δούμε ποιες ήταν οι τελευταίες εξελίξεις στις σχέσεις Ελλάδας και Τουρκίας, οι οποίες δοκιμάζονται την περίοδο αυτή. Από τη μία είναι το πλωτό γεωτρύπανο που συνεχίζει την πορεία του και για πολλούς υπάρχει κίνδυνος κλιμάκωσης της κατάστασης στο μέλλον εφόσον υπάρξει αλλαγή του χώρου και της πορείας ερευνών. Και από την άλλη, τα τελευταία περιστατικά στον Εύρο, στα σύνορα των δύο χωρών, με το θέμα της μετακίνησης προς φύγων. Υπενθυμίζω ότι υπήρχε μια υπόθεση η οποία απασχόλησε έντονα τις δύο πλευρές το προηγούμενο διάστημα, τον εγκλωβισμό προς φύγων και τον θάνατο ενός μικρού κοριτσιού σε νησίδα μεταξύ των δύο χωρών. Είναι ένα θέμα το οποίο προκάλεσε και προκαλεί μέχρι και σήμερα έντονες πολιτικές συζητήσεις. Πάντως και αυτό είναι μία ακόμα ένδειξη ότι οι σχέσεις των δύο χωρών αυτήν την περίοδο διέρχονται κρίση. Συνεχίζεται η πολιτική κόντρα για την διαχείριση του ζητήματος με τον εγκλωβισμό 39 προσφύγων σε νησίδα στον Εύρο. Οι ελληνικές αρχές κινήθηκαν υποδειγματικά στην περιστατικό των 38 μεταναστών, 35 από τη Συρία και 3 από την Παλαιστίνη, που διασώθησαν στις 15 Αυγούστου. Για το θέμα του Εύρου θέλω να σας θυμίσω ότι αυτό έχει ξεκινήσει από τον Ιούνιο, όταν η Ευρωπαϊκή Αριστερά, τα κόμματα τα ευρωπαϊκά στα οποία ανήκει ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, καταγγείλαν από τότε προληπτικά την Ελλάδα στην αρμόδια επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Είχα πάει στις 27 Ιουνίου και είχα καταγγείλει την προσπάθεια της Τουρκίας να εργαλειοποιήσει τις νησίδες. Τι συμβαίνει στον Εύρο? Επειδή υπάρχει ο φράχτης, επειδή υπάρχει καθημερινή παρουσία της ελληνικής αστυνομίας και του στρατού που δεν επιτρέπει παράνομες εισόδους, οι Τούρκοι οργανωμένα και εσκεμμένα τους αφήνουν στη μέση του ποταμού για να έρθει η Ελλάδα έξω από το φράχτη να τους πάρει και να τους φέρει μέσα στη χώρα. Αυτό, αντιλαμβάνεστε, σαν πρακτική θα μπορούσε να δημιουργήσει πάλι μια εργαλειοποίηση, ένα πολύ μεγάλο αριθμό παράνομων αφήξεων. Η ομάδα που μπήκε στη χώρα μας στις 14 Αυγούστου και βρέθη στις 15, και είχα πάει χτες στον Εύρο, όπως γνωρίζετε, καταγγείλανε συγκεκριμένα ότι συνελήφθησαν σε τουρκικές πόλεις, μεταφέρθηκαν με λεωφορεία από τις τουρκικές αρχές, τους βάλανε σε δομή φιλοξενίας στην όχθη του ποταμού Εύρω από την τουρκική πλευρά. Υπάρχουν και καταγγελίες, και σε αυτό αναφέρθηκα στην αρχή της, της συζήτησής μας, ότι αυτά τα φαινόμενα, και αυτό γίνεται από διεθνείς οργανισμούς, γίνεται από διεθνή ΜΜΕ, από την Ευρωπαϊκή Επίτροπο, από την ΗΠΑ Τερμοστία του ΟΗΕ, υπάρχουν ζητήματα επαναπροωθήσεων έτσι, στα σύνορά μας και στον Εύρο και στα νησιά, κάτι το οποίο επιδεινώνει την κατάσταση. Έτσι. Και εμείς έχουμε ζητήσει διερεύνηση και βέβαια ένα ανεξάρτητο παρατηρητήριο, που αυτό φαίνεται ότι και σαν πρόταση είναι και δική μας αλλά και της κυρίας Γιώχανσον, θα βοηθήσει να λυθούν αυτά τα ζητήματα και να μην τα έχουμε άμεσα τόσο έντονα στο μέλλον, και όχι από ένα καθεστώς το οποίο αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση έχει ορίσει κυβερνητικά όργανα για να ελέγξουν το τι γίνεται στα σύνορα. Χρειάζεται ανεξάρτητο παρατηρητήριο με όλες τις εγγύσεις που αυτό περιλαμβάνει για να μπορέσει να έχει και λογοδοσία και ευθύνη και να τηρείται, επαναλαμβάνω, απαραίτητο διεθνές δίκαιο. Και σίγουρα θα παρακολουθήσουμε εμείς την πορεία της υπόθεσης, έτσι, διότι πρέπει να υπάρχει και η ανεμπόδιστη και ουσιαστική πρόσβαση των ανθρώπων που τελικά διασώθηκαν στο άσυλο, έτσι. Την ίδια στιγμή σε ετοιμότητα παραμένουν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, καθώς στις τελευταίες ημέρες επικρατεί το σενάριο το τουρκικό γεωτρύπανο πραγματοποιεί έρευνα στην συγκεκριμένη περιοχή να αλλάξει ρότα το επόμενο διάστημα. Θα μείνουμε στην διεθνή επικαιρότητα. Θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε στο σημείο αυτό με τον κύριο Θέμη Τζίμα, διδάκτορα διεθνούς δικαίου και μετατρακτορικό ερευνητή. Καλησπέρα σας, κύριε Τζίμα, ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Γεια σας και ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία.
Διεθνές δίκαιο, το οποίο το τελευταίο διάστημα, εδώ και αρκετούς μήνες, είναι στην επικαιρότητα. Έντονη συζήτηση για το κατά πόσο μπορεί ή όχι να ισχύσει και αν υπερισχύει εκείνο ή ισχύσει των δυνατών. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για τις σχέσεις Ελλάδας και Τουρκίας και για τα τελευταία περιστατικά, όπως είναι για παράδειγμα η διαχείριση των προσφύγων, όπως είναι οι κινήσεις της Τουρκίας στη δική της θάλασσα, η έρευνα του γεωτρυπάνου. Ποιο είναι το διεθνές δίκαιο και πώς μπορεί να εφαρμοστεί όταν οι δύο πλευρές έχουν αντίθετη άποψη για το τι ισχύει και τι όχι? Κοιτάξτε τώρα, το διεθνές δίκαιο είναι μια πονεμένη ιστορία, είναι η αλήθεια, διότι προφανές είναι ότι οι διεθνείς σχέσεις δεν κινούνται στους ρυθμούς που επιβάλλει το διεθνές δίκαιο. Αυτό είναι δεδομένο. Θα υπήρχαν τρόποι να λύσουν βάσει του διεθνούς δικαίου δύο χώρες τις διαφορές τους. Όπως γνωρίζετε, εμείς αναγνωρίζουμε και ορθώς μία μόνο διαφορά, το ζήτημα του καθορισμού των θαλασσίων ζωνών, όπως έχουμε συνηθίσει πλέον να λέμε. Υπάρχει όμως μία διαφωνία, άρα δεν μπορεί, με την άλλη η Τουρκία γύρει και άλλα ζητήματα, άρα δεν μπορεί να επιληθεί ούτε και αυτό το θέμα. Θέσατε όμως δύο άλλα προβλήματα. Το ένα είναι η εργαλειοποίηση των προσφυγικών ορών από την πλευρά της Τουρκίας. Mm-hmm. Εγώ θα προσέθετα και οι μη συμβατές με τις υποχρεώσεις της χώρας, της δικής μας χώρας, πολιτικές που εφαρμόζουμε εμείς. Mm-hmm. Ξέρουμε ότι έχουν διαπιστωθεί και από τις αρμόδιες ευρωπαϊκές υπηρεσίες πάρα πολλές, πολύ επικίνδυνες, εντελώς παράνομες, θα έλεγα εγκληματικές παράνομες επαναπροωθήσεις. Υπάρχουν αναφορές για ανθρώπους που ακόμη και με χειροπέδες ρίχτηκαν στη θάλασσα. Δεν το ξέρουμε με βεβαιότητα, αλλά οι αναφορές είναι πολύ σημαντικές. Έχουμε το επεισόδιο στον Εύρο που ξαφνικά η νησίδα ήταν στην Τουρκία, μετά βρεθήκαν οι άνθρωποι στην ελληνική πλευρά. Τέλος πάντων, mm-hmm. υπάρχει ένα πέπλο εκεί, ασάφες ως προς το τι έχει συμβεί. Σε κάθε περίπτωση όμως, σε σχέση με το προσφυγικό το οποίο αναφέρατε, ξέρετε, δυστυχώς υπό την επίρρεια μιας πολύ σκληρής προπαγάνδας που ασκείται και στη χώρα μας, μπερδεύουμε δύο πράγματα διαφορετικά. Είναι άλλο η προστασία των συνόρων από οποιονδήποτε θέλει να μπει χωρίς άδεια, το οποίο είναι ένα δικαίωμα της χώρας, και τελείως διαφορετικό πράγμα το να εκθέτεις τη δική σου χώρα ως κατά συρροή χώρα η οποία παραβιάζει το διεθνές δίκαιο στον τομέα αυτό. Mm-hmm. Διότι αυτό την κρίσιμη στιγμή, μην έχετε καμία αμφιβολία ότι οι σημερινοί μας σύμμαχοι στην Ευρώπη, αυτοί των οποίων τη βρώμικη δουλειά κάνουμε εμείς δηλαδή, την κρίσιμη στιγμή θα ανασύρουν αυτές τις κατηγορίες εναντίον της χώρας μας και θα τις ανασύρουν ενδεχομένως προς όφελος και της Τουρκίας ακόμη, όταν ο συσχετισμός με την Τουρκία των Ευρωπαίων κατά τι θα τροποποιηθεί. Mm-hmm. Το παρελθόν έχει δείξει ότι η Τουρκία δεν διστάζει να εργαλειοποιήσει τους πρόσφυγες εφόσον ζητά κάτι από την Ευρώπη. Είτε είναι οικονομικό όφελος αυτό που ζητά, είτε διπλωματικό. Η χώρα μας πόσο διαφορετικά θα έπρεπε να κινηθεί, ώστε αφενός να μην παραβιάζει τα δικαιώματα των ανθρώπων, να μην θέτει σε κίνδυνο ανθρώπινες ζωές, αλλά αφετέρου να μην κάνει πίσω στις δικές της θέσεις, τα κεκτημένα της, ας το πούμε έτσι? Υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα. Θα ξεκινήσω από το εξής, ότι ξεκινούμε πάντα τη συζήτηση από την υποδοχή των προσφύγων και των μεταναστών, ενώ κατά τη γνώμη μου αυτό από το οποίο πρέπει να ξεκινά μια χώρα σαν την Ελλάδα, που είναι και χώρα υποδοχής πληθυσμών, αλλά και χώρα με οξέο το δημογραφικό πρόβλημα, είναι αν έχει πολιτική ένταξη. Mm-hmm. Δεν έχει. Δηλαδή ένα πάρα πολύ βασικό ζήτημα, ότι σήμερα έχουμε παιδιά τα οποία τελειώνουν ελληνικά σχολεία, νιώθουν Έλληνες, θέλουν να είναι Έλληνες, οικογένειες, και αναφέρομαι συνειδητά σε οικογένειες και όχι στο γενικό πληθυσμό, οι οποίοι στην πραγματικότητα δεν έχουν κανένα τρόπο να ζήσουν νόμιμα και να προσφέρουν στη χώρα την οποία νιώθουν ως πατρίδα τους, αν δεν τους αναγνωριστεί προσφυγικό καθεστώς, το οποίο αναγνωρίζεται σε μία μειοψηφία. Άρα αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Δεύτερον, όταν η Ελλάδα μπορούσε να πιέσει σε διάφορες περιπτώσεις για έναν διαφορετικό μηχανισμό στο ευρωπαϊκό πλαίσιο, δεν το έκανε αποτελεσματικά. Και υπάρχει και ένα τρίτο, που είναι η ανάδειξη πραγματικά του προβλήματος. Και όταν λέω πραγματικά, αναφέρομαι στο ότι
για χάρη εν πωλής της συμφωνίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση και προς όφελος των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σωρεύουμε μεγάλους προσφυγικούς πληθυσμούς σε συγκεκριμένες περιοχές της χώρας. Αυτό δημιουργεί συνθήκες, αυτή η επιλογή δημιουργεί συνθήκες οξύτα του προβλήματος. Δεν κατανέουμε τους πληθυσμούς, τους προσφυγικούς όσο οφείλουμε ομοιόμορφα στη χώρα και με τρόπο τέτοιο ο οποίος να μπορεί να συμβάλλει στην ένταξη ενός μεγάλου μέρους εξ αυτών και ως εκ τούτου το πρόβλημα όπως αντιλαμβάνεστε διωγγώνεται. Mm-hmm. Δεν υποστηρίζω ότι υπάρχει μια εύκολη λύση. Κάθε άλλο, η μετακίνηση πληθυσμών θα συνεχιστεί, είναι παγκόσμιο φαινόμενο και εγκυμονεί πάντοτε κινδύνους και αναστατώσεις. Όμως, από το να παραδεχτούμε ότι πρόκειται για ένα δύσκολο πρόβλημα, μέχρι του να ασκούμε πολιτικές οι οποίες εκθέτουν πολλαπλώς την πατρίδα μας στο εξωτερικό και οι οποίες είναι όντως απάνθρωπες σε μεγάλο βαθμό. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη απόσταση και πάρα πολλά βήματα όπως αυτά που ανέφερα, μπορεί να είναι και άλλα, τα οποία επιλέγουν οι κυβερνήσεις μας να μην υλοποιούν. Είπατε ότι η Ελλάδα αναγκάζεται, υποχρεώνεται, κάνει την βρώμικη δουλειά της Ευρώπης στο θέμα της διαχείρισης των προσφύγων και της κατάστασης που έρχεται από την Τουρκία. Πού σταματά το θέμα αυτό να είναι ελληνικό και αρχίζει να είναι ευρωπαϊκό, ή αν θέλετε δεν θα έπρεπε η Ελλάδα να διεκδικήσει την διεθνοποίηση του προβλήματος, άρα και της διαχείρισης αυτού? Κοιτάξτε, το πρόβλημα είναι εξ ολοκλήρου ευρωπαϊκό. Οι άνθρωποι αυτοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλοι να έρθουν. Άρα είναι έτσι κι αλλιώς. Το δεύτερο είναι ότι επίσης έχει διεθνοποιηθεί, αλλά όπως βλέπετε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κατά συνθήκη έχουμε κοινές πολιτικές. Ναι. Το μόνο πράγμα τελευταία στο οποίο έχουμε κοινές πολιτικές είναι να καταστρέψουμε τις σχέσεις μας με τη Ρωσία και να επιβάλλουμε και Ρώσεις. Άλλωστε, μιας και αναφέρατε τη Ρωσία, η διαχείριση του προβλήματος της ενέργειας δείχνει ότι οι ευρωπαϊκές πολιτικές σταματούν εκεί που αρχίζει το συμφέρον μιας χώρας, ακόμα και αν είναι αντίθετο με το συμφέρον της άλλης χώρας, έτσι. Ακριβώς. Εκεί φτάνουμε και σε τραγελαφικά αποτελέσματα. Δηλαδή, έχουμε εξαπολύσει ένα κεραυνοβόλο οικονομικό πόλεμο κατά της Ρωσίας, τον οποίο έχουμε χάσει κατά κράτος, αλλά εξακολουθούμε στις ίδιες πολιτικές. Βλέπουμε τη Γερμανία να σύρεται από την Πολωνία και ουσιαστικά από τις ΗΠΑ και όλη η Ευρώπη. Ένα άλλο θέμα. Όμως, ενώ το πρόβλημα, για να επανέλθω στο προσφυγικό μεταναστευτικό, ναι, είναι ευρωπαϊκό πρόβλημα και είναι ευρωπαϊκό με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση όντως φέρει και κυρίως οι πρώην αποικιακές δυνάμεις της βαρύτατες ευθύνες, διότι επικρατούν και σήμερα συνθήκες οι οποίες γεννούν τη μετανάστευση και την προσφυγιά στις χώρες προέλευσης, από τη μια. Από την άλλη, φορτωνόμαστε το πρόβλημα αυτό και αναγκαζόμαστε κυρίως να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο αυτό ως πρόβλημα όλοι, χωρίς όμως να συμβάλλουν όλοι στην επίλυσή του, δηλαδή στην υποδοχή. Επαναλαμβάνω και τονίζω όμως ότι εξαιτίας των πολιτικών που έχουμε υιοθετήσει, οι οποίες περιορίζονται μόνο στο ποιους θα πάρουμε και σε ποιους θα κόψουμε το δρόμο, όλο αυτό το φαινόμενο το αντιμετωπίζουμε μονοδιάστατα ως πρόβλημα, ενώ, και αυτό το είχαν αντιληφθεί οι Γερμανοί μέχρι ενός σημείου, ενώ μπορεί να έχει και ωφέλη, αρκεί να έχεις πολιτική ένταξη την οποία εξορκίζει με κάθε τρόπο και η σημερινή κυβέρνηση. Ποια θα ήταν τα ωφέλη που θα μπορούσε να έχει μια διαδικασία ένταξης? Κοιτάξτε, όποιος έχει ζήσει και έχει δουλέψει με προσφυγικό πληθυσμό, αντιλαμβάνεται ότι τα μικρά, τα παιδιά τα οποία έρχονται, μετά από ελάχιστα χρόνια είναι Έλληνες. Νιώθουν Έλληνες, πηγαίνουν στα σχολεία μας. Γνωρίζω πάρα πολλά παιδιά και ξέρετε, το πώς ζει το παιδί διαμορφώνει τη συνθήκη σε όλη την οικογένεια, τα οποία δεν μιλούν καλά-καλά τη γλώσσα της χώρας προέλευσής τους. Δεν τη θυμούνται καν. Η μόνη χώρα την οποία έχουν γνωρίσει είναι η πατρίδα μας και τη νιώθουν δική τους πατρίδα. Mm-hmm. Αυτός είναι ένας πληθυσμός ο οποίος είναι πολύ σημαντικός, ένας πληθυσμός με ταλέντα. Συνηθίζουμε να είμαστε περήφανοι όλοι για τους αδερφούς αντί το κούμπο. Αλλά υπάρχουν εκεί γύρω πολλές χιλιάδες παιδιών με κάθε είδους ταλέντα, όχι μόνο αθλητικά, με ικανότητες, με δεξιότητες, που θέλουν να δημιουργήσουν στην πατρίδα μας και τα οποία αν δεν τύχει να πετύχουν κάτι πολύ συγκεκριμένο και να το αναδείξει κάποιο μέσο ενημέρωσης, ανά πάσα ώρα και στιγμή κινδυνεύουν να βρεθούν μετά από όσα χρόνια στην Ελλάδα σε ένα κέντρο κράτησης. Και να κινδυνεύουν με απέλαση σε μια χώρα την οποία δεν έχουν γνωρίσει ποτέ. Μόνο λοιπόν και μόνο
η δημογραφική τόνωση που μπορεί να έρθει από πληθυσμούς τέτοιους που, επαναλαμβάνω, νιώθουν Έλληνες, άρα είναι Έλληνες, από τη στιγμή που νιώθουν την πατρίδα μας για δική τους πατρίδα, και μόνο αυτό θα αρκούσε. Χώρια του ότι θα μπορούσαν να βρεθούν και άλλες πολιτικές κατάστασεις σε περιοχές όπου θέλουμε να τονώσουμε την πληθυσμιακή σύνθεση κτλ. Αντιληπτό. Θέλω να μου κάνετε μια διευκρίνηση για να δούμε και το μέλλον. Είπατε ότι κάποιες εκ των πολιτικών της χώρας μας θα μπορούσαν στο μέλλον να τις χρησιμοποιήσουν αυτοί που είναι σήμερα σύμμαχοί μας για να κατηγορήσουν. Τι εννοείτε, πώς θα μπορούσε να βρει μπροστά της τα προβλήματα που αφήνει πίσω της η χώρα μας στη διαχείριση των προσφύγων? Με την υποστήριξη του τουρκικού αιτήματος για αλλαγή των περιοχών έρευνας και διάσωσης στο Αιγαίο. Ξέρουμε ότι από την πλευρά της Γερμανίας, αν θυμάμαι καλά, η σημερινή Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών έχει ήδη αναφερθεί με πολύ μελανά χρώματα στα όσα γίνονται από πλευράς παράνομων επαναπροωθήσεων στο Αιγαίο. Τώρα βεβαίως δεν συμπαθούν ιδιαιτέρως τον Ερντογάν, δεν τον αντιπαθούν και ιδιαιτέρως, βέβαια, για να είμαστε ειλικρινείς, αλλά σε κάθε περίπτωση στο κοντινό μέλλον, με μια ενδεχομένως άλλη ηγεσία της Τουρκίας, δεν είναι καθόλου απίθανο όλα αυτά να ανασυρθούν και να υποστηριχθεί ότι η Ελλάδα αποτυγχάνει, δεν επιθυμεί να εκπληρώσει τα καθήκοντά της στο πλαίσιο της έρευνας και διάσωσης, άρα ίσως το τουρκικό αίτημα για επέκταση των δικών της ζωνών έρευνας και διάσωσης να υποστηριχθεί, επαναλαμβάνω, ότι δεν είναι και τόσο παράλογο. Το ρωτάω μεταξύ σοβαρού και αστείου, μα θα μας το έκαναν αυτό οι φίλοι και σύμμαχοί μας? Μας έχουν κάνει πολύ χειρότερα. Λοιπόν, το βασικότερο όλων είναι ότι συνηθίζουμε να μιλάμε για μία ή δύο στοιχείες ρωσικών αντιεροπορικών πυράβλων, αλλά δεν συζητούμε ότι όλος ο υπόλοιπος τουρκικός στρατός, οι τουρκές ενοπλές δυνάμεις, από τους συμμάχους μας εξοπλίζεται. Δεν έχουμε δει μέχρι τώρα να υδρώνουν ιδιαιτέρως από τις όποιες ελληνικές ανησυχίες. Μάλιστα. Κύριε Τζίμα, ευχαριστώ θερμά. Εξαιρετικά ενδιαφέρουσα συζήτηση που κάναμε. Ελπίζω να την επαναλάβουμε στο μέλλον. Εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστώ θερμά. Πολύ χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Θα μείνουμε στην διεθνή επικαιρότητα και όχι μόνο. Θα ξεκινήσουμε από τις σχέσεις Ελλάδας και Τουρκίας και το κατά πόσο θα επιδεινωθούν το επόμενο διάστημα. Είναι αρκετά τα επεισόδια που είναι σε εξέλιξη την περίοδο αυτή. Έχω την μεγάλη χαρά να συνομιλήσω στο σημείο αυτό με τον κύριο Στέλιο Φενέκο, υποναύαρχο εν αποστρατεία και πρόεδρο της Κοινωνίας Αξιών. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ θερμά για τον χρόνο σας. Καλησπέρα σας, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είχα διαβάσει μια τοποθέτηση πριν από λίγες ημέρες, όπου αναφερόσταν στις κινήσεις του τουρκικού γεωτρυπάνου και στο κατά πόσο αυτό θα μπορούσε να φέρει επιδείνωση στις σχέσεις των δύο χωρών. Σε πρώτη φάση, φάνηκε ότι επελέγει από την Τουρκία μια μετριοπαθής προσέγγιση. Ο χώρος ερευνών που επελέγει ήταν μετριοπαθής, ήταν χωρίς να προκαλεί προβλήματα. Άλλοι όμως ειδικοί υποστηρίζουν ότι αυτό μπορεί να αλλάξει το εγγύς μέλλον. Σας ανησυχεί το ενδεχόμενο της εξέλιξης? Ξέρετε, η δικιά μου η πρόβλεψη ήταν ότι ευθύς εξ αρχής θα κινηθεί έτσι και ο λόγος είναι συγκεκριμένος. Το γεωτρύπανο είναι καινούριο. Όσοι γνωρίζουν από θέματα γεωτρήσεων σε βαθιά νερά ξέρουν ότι είναι ένα πάρα πολύ επικίνδυνο έργο. Θέλει και συνοδευτικά πλοία με λιαντική λάσπη, έτσι ώστε να γνωρίζει πολύ καλά το βυθό, να μπορεί να κάνει τη γεώτρησή του χωρίς να σπάνε τα τρυπάνια. Η εμπειρία μου από γεωτρήσεις στη Βόρειο Θάλασσα ήταν ότι ένα τέτοιο γεωτρύπανο κινείται περίπου με 100-170 μέτρα τη μέρα. Που σημαίνει ότι εάν ολοκληρώσει τη γεώτρησή του με ασφάλεια σε περιοχές ελεγχόμενες χωρίς να εκτεθεί, τότε σε καμιά εικοσαριά μέρες ενδεχόμενα να το δούμε να αλλάζει στίγμα και να πηγαίνει κάπου αλλού προκειμένου να βρει κοιτάσματα. Άρα θεωρείτε πως είναι πιθανό το ενδεχόμενο στο μέλλον να αλλάξει η επιρροή αυτού του γεωτρυπάνου στις διεθνείς σχέσεις των δύο χωρών? Έχω ακούσει επίσης ειδικούς του πολεμικού ναυτικού να υποστηρίζουν ότι αυτές οι ναύτεξ είναι πεδίο εντάσεων συνήθως, ότι αυξάνεται ο κίνδυνος στην υλοποίησή τους. Ξέρετε, η ναύτεξ είναι ένα προειδοποιητικό στοιχείο προκειμένου να ξέρουμε που θα δράσει κάποιος. Και ειδικά για το γεωτρύπανο, οι περιοχές που θα δράσει το ξέρουμε. Ο Ερντογάν δεν ενδιαφέρεται να προκαλέσει με το γεωτρύπανο. Θα μπορούσε να προκαλέσει με τα ερευνητικά, με κάθε άλλο τρόπο. Γιατί θυμίζω ότι η επιχείρηση αυτού του γεωτρύπανου την ημέρα είναι γύρω στις 600 με 700 χιλιάδες δολάρια.
Δηλαδή είναι μια πολύ ακριβή επιχείρηση για μια απλή πρόκληση. Mm-hmm. Πιστεύω λοιπόν ότι θέλει να βρει πραγματικά φυσικό αέριο, να μπορεί να γίνει παίκτης στο διεθνές πεδίο και βέβαια, αν θέλει να προκαλέσει, μπορεί να το κάνει ταυτόχρονα με τα ερευνητικά. Mm-hmm. Κατά τη γνώμη σας, ποιος είναι ο στόχος της Τουρκίας? Κάποιοι υποστηρίζουν ότι η Τουρκία κάνει κινήσεις στο εξωτερικό, στραμμένα τα βλέμματα όμως είναι στο εσωτερικό της. Υπάρχουν οι εκλογές στο τέλος της σεζόν αυτής. Προς την άνοιξη υπάρχει και ένα τεράστιο οικονομικό ζήτημα που επηρεάζει τις εσωτερικές συνθήκες της Τουρκίας. Πολύ εύστοχο το ερώτημα και πιστεύω ότι είναι πολυεπίπεδη η πολιτική του Ερντογάν, όπως μας έχει συνηθίσει άλλωστε. Το ένα επίπεδο είναι οπωσδήποτε στα κατεχόμενα που συνεχίζει την πολιτική του. Το δεύτερο είναι οι διευθετήσεις ενεργειακές στην Ανατολική Μεσόγειο με τους περιορισμούς που έρχεται και βάζει ακόμα και στην πόντιση καλωδίων που ζητάει άδεια πλέον από τα πλοία για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Και ερχόμαστε και στο Αιγαίο όπου πλέον έχει διευρύνει την ατζέντα. Ταυτόχρονα.